Για όσους θέλουν σκυλάκι, έτσι. Πιο κοντά το μικρόφωνο, παιδί, και κράτα το σαν μικρόφωνο. Δεν είναι, τι το κρατάς έτσι. Να το ερεθίσεις θέλεις, μικρόφωνο. Γερά, πάρτε στο χέρι. Είναι και η πρώτη φορά. Πρώτη φορά πρέπει. Εγώ είμαι του γραπτού. Το σχήμα δεν βολεύει. Εγώ είμαι της πένας πιο. Της πένας. Λοιπόν. Όπου έφερε χιούμορ κάνουμε. Εντάξει, μωρέ. Λοιπόν, για όσους ενδιαφέρονται για σκυλάκι, μπορούμε να μιλήσουμε και αργότερα, αλλά να σας δώσω και το κινητό 99-200-794, ώστε μπορούμε να διευθετήσουμε μια συνάντηση, να σας πάρουμε στους χώρους μας. Έχουμε χώρο και στη Λευκοσία και στη Λεμεσό. Δεν κάνουμε ποτέ ευθανασία, παίρνουμε 14 περίπου σκυλάκια σε κάθε χώρο που είναι ειδικά διαμορφωμένος, το σφυρώνουμε, του βάζουμε τη σήμανση και τα εμβόλια. Όταν φύγει ένα σκυλάκι, μπορούμε να το δεχτούμε άλλο. Ωστόσο, εάν κάποιος δει κάποιο σκυλάκι, ο τρόπος που μπορούμε να το βοηθήσουμε είναι να πάμε να φωτογραφίσουμε το σκυλάκι αυτό ή να μας στείλουν κάποιο υλικό φωτογραφικό και από εκεί και πέρα να το βοηθήσουμε να βρει κάποιο foster home, δηλαδή ένα προσωρινό σπίτι ή μόνιμο σπίτι. Αν ενδιαφέρεστε όμως, αν πραγματικά ενδιαφέρεστε για σκυλάκι, μπορούμε να μιλήσουμε. Έχουμε μικρά, μεγάλα και σε μέγεθος και σε ηλικία. Αργότερα μπορούμε να τα πούμε εκτενώς. Έχουμε σε όλα τα μεγέθη. Εκτενώς από τραπέζι σε τραπέζι. Και για ώρα. Ευχαριστούμε, θα σας ξαναφωνάξουμε αργότερα. Μικρά,